Φίλες και φίλοι, γεια σας. Ένα από τα ωραιότερα μεσαιωνικά ελληνικά χωριά που αξίζει να επισκεφτείτε είναι η Καρύττενα. Άλλωστε ο Νίκος Καζαντζάκης δεν την ονόμαζε και ως το Λέδο της Ελλάδας. Πάμε λοιπόν μαζί να ανακαλύψουμε τις ομορφιές της Καρύττενας. Η Καρύττενα είναι χτισμένη σε κορυφή λόφου γύρω από το ομώνυμο μεσαιωνικό κάστρο. Βρίσκεται στο χώρο της αρχαίας Βρένθης. Ο οικισμός διακρίνεται ιδιαίτερα για το μεσαιωνικό του χαρακτήρα που του προσδίδουν τα σπίτια, το κάστρο και οι βυζαντινού ρυθμού εκκλησίες. Έχει αναγνωριστεί ως παραδοσιακός οικισμός. Ο ναός του Αγίου Νικολάου είναι πίσω, ανεγέρθηκε τον 18ο αιώνα και είναι ίσως από τα σημαντικότερα μεταβυζαντινά μνημεία. Το κάστρο της Καρύττενας χτίστηκε στα μέσα του 13ου αιώνα από τον Γοδεφρή Γοντεμπριγέ. Το 1821 ήταν από τα πρώτα κάστρα που απελευθερώθηκαν αφού είχε προηγηθεί η μάχη της Καρύττενας στις 27 Μαρτίου του 1821. Άλλωστε, αυτός ήταν και ο λόγος που ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης ήταν πάνω στο 5.000. Ακριβώς από το κάστρο, εδώ στην Καρύττενα, είναι ο ναός της Παναγιάς, που βέβαια είναι κλειστός όπως και στο κάστρο. Πάνω γίνεται ανακαίνιση, οπότε δεν επιτρέπεται να ανέβεις. Ίσως εσείς να είστε πιο τυχεροί από εμάς και να καταφέρετε να πάτε πιο ψηλά. Εμείς πήγαμε με τον drone. Τους ξεγελάσαμε. Το 1826 ο Κολοκοτρώνης οχυρώνει και πάλι το κάστρο για να το έχει ως ορμητήριο εναντίον του Ιμπραήμ, αλλά και ως καταφύγιο του άμαχου πληθυσμού. Πίσω ακριβώς βλέπετε και το σπίτι του Κολοκοτρώνη που είχε φτιάξει εδώ μέσα στο κάστρο. Και εδώ ο ναός της Παναγιάς που ήταν η εκκλησία που έφτιαξε ο Κολοκοτρώνης.
Λίγο έξω από την Καρύττενα υπάρχει η σήμανση για το ιστορικό γεφύρι και μπαίνει σε ένα μονοπάτι όπως μπήκαμε κι εμείς και περπατάμε για να πάμε να βρούμε το γεφύρι. Εκεί θα σας τα πω όλα. Χαρακτηριστικό εδώ της Καρύττενας είναι η παρθένα βλάστηση, αλλά και ένα είδος πουλιών που λέγονται βραχοτσοπανάκι, οι οποίοι είναι συνδεδεμένοι με τα βράχια και το κελάρισμά τους το ακούς παντού στο χωριό. Πόσες φορές άραγε το έχουμε κουβαλήσει στην τσέπη μας και πόσα γεφύρια έχουμε χαλάσει, ένας Θεός ξέρει. Ο λόγος για το γεφύρι της Καρύττενας που βλέπετε μπροστά, που στόλιζε την πίσω όψη από το πιο διάσημο χαρτονόμισμα στην εποχή της δραχμής, το αγαπημένο μας πεντοχίλιαρο. Σε αυτό το γεφύρι, σύμφωνα με την παράδοση, ο άρχοντας της Καρύττενας, ο Γοδεφρίγος Ντεμπριγέρ, έθαψε τη γυναίκα του στα θεμέλια για να στεριώσει. Όμως μετά έμεινε χωρίς γυναίκα. Οπότε τι έκανε? Έκλεψε τη γυναίκα από το πρωτοπαλί καρό του, τον Καταβά, και φύγανε μαζί από την Καρύττενα. Έτσι μετά έγινε ο άρχοντας του κάστρου, το πρωτοπαλί καρό του, ο Καταβάς. Καλά του κάτσε. Το εκκλησάκι που βλέπετε κολλημένο μέσα στις καμάρες είναι η γέννηση της Θεοτόκου. Το έκτισε ο Βυζαντινός άρχοντας Ραούλ Μανουήλ Μελικής. Κάποτε προσπάθησε να περάσει το κατεστραμμένο γεφύρι και έπεσε μέσα, στα άγρια νερά του Αλφιού. Όμως επειδή σώθηκε και το θεώρησε θαύμα, άρχισε να ανακατασκευάζει το γεφύρι. Εδώ σε αυτό το γεφύρι συνδέεται και ο Κολοκοτρώνης. Εδώ, μέσα από τα δικά του χειρόγραφα, στις 26 Μαρτίου του 1821 σκοτώθηκε ένας Τούρκος αγγελιοφόρος, ο οποίος ερχότανε για να ενημερώσει ότι την επόμενη μέρα θα περάσουν οι Τούρκοι από την Καρύττενα και θα πάνε στην Τριπολιτσά. Το έμαθαν οι Έλληνες, ενημέρωσαν τον Κολοκοτρώνη και καταλαβαίνετε τι έγινε. Η βόλτα μας εδώ στην Καρύττενα ήταν μια βουτιά στην ιστορία της Ελλάδας. Αξίζει να επισκεφτείτε την Καρύττενα και αν σας άρεσε αυτό το επεισόδιο, κάντε ένα like στο βίντεο, κάντε εγγραφή στο κανάλι μου και αφήστε και σχόλια για να μας πείτε τις δικές σας εντυπώσεις από την Καρύττενα, αλλά και να μας προτείνετε νέους προορισμούς. Μέχρι το επόμενο γυρίζοντας, να είστε γεροί και αισιόδοξοι.